Σήμερα βγήκα για περπάτημα. Δεν βγήκα για να απολαύσω τη φύση, βγήκα για να είμαι παραγωγικός. Να χάσω καμία θερμίδα, να διατηρήσω την αστεία φυσική μου κατάσταση, να ακούσω κάνα audiobook ώστε να μάθω κάτι, να ηχογραφήσω σημειώσεις για πράγματα που πιθανότατα δεν θα μου χρησιμεύσουν ποτέ. Ο περίπατος μου αυτός είναι μια κατάσταση σε μια αλυσίδα καταστάσεων κατά τις οποίες εγώ κάνω κάτι με κάποιον απότερο σκοπό. Είμαι σε αυτό το mood εδώ και μέρες, ή μήνες, ή χρόνια. Δεν θυμάμαι ακριβώς. Αυτό που θυμάμαι είναι πως κινούμαι μόνιμα προς κάποιον μελλοντικό στόχο. Κάποιον στόχο που όταν επιτευχθεί, θεωρητικά θα με οδηγήσει σε μια κατάσταση όπου επιτέλους θα σταματήσω να κάνω κάτι και θα είμαι κάτι. Ευτυχισμένος, ικανοποιημένος ή ολοκληρωμένος. Κάποιες φορές, είτε επειδή η πίεση που ασκώ στον εαυτό μου χτυπάει κόκκινο, είτε επειδή η Θεία Χάρη κατεβαίνει στα εγκόσμια, μου έρχεται η επιφύτηση απλά να τα αφήσω όλα πίσω μου, να σταματήσω ό,τι κάνω και απλά να είμαι. Όχι να ψυχαγωγηθώ, όχι να διασκεδάσω, απλά να είμαι. Να υπάρχω χωρίς λόγο. Αυτό μου συνέβη και σήμερα. Κλείνω λοιπόν τα ακουστικά, παίρνω μια βαθιά ανάσα και αφήνομαι. Το σώμα μου χαλαρώνει, η ανάσα μου βαθαίνει και η πίεση που μόλις ανακάλυψα στο κεφάλι και τους ώμους μου αρχίζει να φεύγει. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή ακούω μέσα στο κεφάλι μου τη φωνή του Ακύλα. Η πρώτη μου συνειδητοποίηση είναι πως αυτή η φωνή και αυτές οι λέξεις κατοικούν με μηδενικό ενίκιο στο κεφάλι μου για τουλάχιστον 3 ημέρες. Όχι, δεν είμαι φαν της Eurovision, η τελευταία που είδα ολόκληρη πρέπει να ήταν το 2007. Αλλά ίσως εξαιτίας του βομβαρδισμού στα social media ή ίσως επειδή παίζει ακόμη και στα σουβλατζίδικα αυτό το τραγούδι, κάπως έκατσε και το έβαλα στο YouTube. Από τότε παίζει non-stop στο μυαλό μου, όπως φαντάζομαι και σε πολλούς από εσάς. Ομολογουμένως μου άρεσε. Όχι τόσο για να το ακούω μέχρι και στον ύπνο μου, αλλά μερικά πράγματα δεν τα ελέγχεις. Εν πάση περιπτώσει, αυτό το βίντεο δεν έχει να κάνει με το αν μου άρεσε το τραγούδι ή ο Ακύλας, αλλά με κάτι εντελώς διαφορετικό. Γιατί εκείνη τη στιγμή που η λούπα επαναλαμβάνεται στο νου μου και την παρατηρώ συνειδητά, κάνω μια σύνδεση. Το τραγούδι αυτό αντικατοπτρίζει τέλεια τον τρόπο με τον οποίο εγώ σχετίζομαι πολλές φορές με τη ζωή μου. Το τραγούδι αυτό είναι μια οδή στην δίψα της επιθυμίας, στην ακατάπαυστη αναζήτηση πραγμάτων και εμπειριών. Οι στιχουργοί Ακύλας και Νόνης επιλέγουν ως αντικείμενα της επιθυμίας τη δόξα, τα λεφτά, τα ρούχα, αλλά κατά τη γνώμη μου δεν έχει τόσο σημασία τι επιθυμείς, αλλά ίδια η κατάσταση του να θες κάτι. Οτιδήποτε και να βάλεις μετά το ρήμα θέλω, ακόμη και κάτι που μπορεί να θεωρείται ευγενές, όπως η φιλία, ο έρωτας, η επιτυχία ή στην περίπτωσή μου η δημιουργική έκφραση, το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Βρίσκεσαι σε μια μειονεκτική θέση έλλειψης. Ο τραγουδιστής στο συγκεκριμένο τραγούδι κάτι θέλει. Θέλει πολλά. Είναι σε μια εκστατική κατάσταση αναζήτησης και είναι σχεδόν επνοτισμένος από την επιθυμία. Και ταυτίζομαι μαζί του. Μπορεί να μην θέλω δόξα, αλλά θέλω κάποια αναγνώριση. Δεν θέλω αιωνιότητα, αλλά θέλω λίγο χρόνο παραπάνω. Δεν θέλω πολλά λεφτά, αλλά αρκετά για να κάνω ό,τι θέλω. Να γράφω, να φτιάχνω βίντεο, να ταξιδεύω. Και είμαι πάντα σε αυτόν τον τρόπο ύπαρξης μέχρι να έρθουν εκείνες οι στιγμές που ξυπνάω και αναρωτιέμαι τι κάνω. Γιατί πιέζω τόσο πολύ τον εαυτό μου και χάνω τη στιγμή. Πού νομίζω ότι πάω. Μέσα σε αυτή τη νέα μου διάβγεια του περιπάτου ξεπηδάει στο νου μου μία έννοια από τη λακανική ψυχανάλυση που ίσως δεν θα καθησυχάσει, αλλά τουλάχιστον θα δώσει μία ερμηνεία σε όλη αυτή τη συνθήκη. Το αντικείμενο αίτιο της επιθυμίας. Ναι, ξέρω, είναι μία λίγο παράδοξη επιλογή λέξεων για να περιγράψει κάποιος κάτι, αλλά μην είναι μαζί μου. Καταρχάς, δεν είναι αντικείμενο. Ο Λακάν λέει πως στον πυρήνα του ψυχισμού κάθε ανθρώπου υπάρχει μία τρύπα. Ένα δομικό κενό το οποίο προσπαθούμε απεγνωσμένα να κλείσουμε. Το τραγικό με αυτό το κενό είναι πως όσες επιθυμίες και να ικανοποιήσουμε θα συνεχίσει να υπάρχει. Με αποτέλεσμα να αναζητάμε αμέσως το επόμενο πράγμα που ίσως το κλείσει, μπαίνοντας σε μία μάταιη λούπα. Αυτό το κενό είναι το αντικείμενο αίτιο της επιθυμίας. Είναι ο λόγος για τον οποίο επιθυμούμε. Το γνωρίζεις ήδη διαισθητικά. Είναι αυτή η κενότητα που νιώθεις αμέσως μόλις πετύχεις έναν μεγάλο στόχο. Ίσως ήταν ένα πτυχίο, μια προαγωγή ή μια σχέση. Πράγματα ή καταστάσεις
που πίστευες ότι όταν τα αποκτήσεις θα είσαι πλήρης. Αλλά με το που τα πιάσες στα χέρια σου, με το που πέτυχες στους στόχους σου, το μυαλό σου πήγε επί τόπου στο επόμενο μεγάλο πράγμα. Σε κάτι που υπόσχεται ότι θα κλείσει επιτέλους το κενό. Ο Ακύλας αναγνωρίζει επίσης αυτό το κενό και οι στίχοι του το μαρτυρούν. «Αγοράζω να κλείσω κενά», λέει, ή «Φέρ' τα μου όλα, πάλι δεν θα χορτάσω». Εκείνος το αποδίδει ίσως σε κάποια στέρηση της παιδικής ηλικίας, ενώ όλα καν το αποδίδει στην ίδια την ανθρώπινη φύση. Όπως και να έχει, μιλάμε για μία έλλειψη που καταντά αιμονή. Μία απεγνωσμένη αναζήτηση για κάτι που δεν θα επιτευχθεί ποτέ. Σήμερα, στον περίπατό μου λοιπόν, αναγνώρισα πόσο συχνά πέφτω στην ψευδαίσθηση ότι κάποτε θα αποκτήσω αυτό το κάτι που θα με ολοκληρώσει. Και τι έγινε μετά? Ελευθερώθηκα από τις αλυσίδες της επιθυμίας σαν ένας νέος Βούδας? Και βέβαια όχι. Σαν τον Ακύλα είπα whatever και συνέχισα να κάνω ό,τι κάνω πάντα. Και άρα ποια είναι η λύση σε όλο αυτό, θα με ρωτήσεις? Θα βασανιζόμαστε αιωνίως από αυτό το υπαρξιακό κενό? Και εγώ θα σου πω πως οποιαδήποτε αναζήτηση λύσης είναι άλλη μία επιθυμία. Η επιθυμία τα πράγματα να ήταν διαφορετικά. Η επιθυμία του να μην επιθυμείς. Ίσως το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε λοιπόν είναι να επενθυμίζουμε που και που στον εαυτό μας τη ματαιότητα των επιθυμιών μας και όταν ξυπνάμε από την ύπνωση να απολαμβάνουμε έστω αυτές τις λίγες στιγμές την ησυχία πριν ξαναμπεί σαν σκουλίκι στο νου μας η σκέψη.